Στην υγεία μας. Έλα στον παππού. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Πω φρεσκάδα. Και τι δεν έχουμε. Έχω φρέσκο σέλινο, ρίζα και φύλλο. Έχω καρότο φρεσκότατο με τα πράσινα τα κοτσάνια του. Έχω μαϊντανό. Έχω πιπεριές χρωματιστές, γλυκές και καυτερές. Έχω ένα λάχανο. Έχω αμπελόφυλλα. Έχω σκόρδο. Και τι θα κάνω με όλα αυτά? Θρακιώτικα ντολμαδάκια τουρσί. Μάλλον δεν τα έχετε ξαναφάει ούτε τα έχετε ξαναδεί. Θα γίνουν ένας τσιπουρομεζές πολύ special. Θέλουν λίγο χρόνο ώσπου να οριμάσουν. Αλλά θα τα περιμένουμε. Το καλό πράγμα θέλει το χρόνο του. Καλά που έχω και εσάς και με παρακολουθείτε και μου μαθαίνετε και μερικά πράγματα, γιατί εγώ την άλλη φορά τα αμπελόφυλλα τα έριξα πλάτς μες στην κατσαρόλα και μετά τα ξεδίπλωνα ένα-ένα και μου γράφει μια αγαπητή κυρία φίλη, κύριε Τάσο, τα βάζουμε 10-10 μέσα στην κατσαρόλα σε ματσάκια και έτσι το κάνω και εγώ σήμερα ματσάκια. Παίρνω σπαγκάκι και τα δένουμε. Έχω 100 φύλλα, 100 αμπελόφυλλα μαζεμένα. Από ό,τι βλέπετε έχω δέσει δεκάδες με σπαγκάκι και αυτά όπως είναι τώρα δεμένα θα τα ζεματίσω. Θα τα κάνω σε δύο δόσεις, 50 και 50. Θα τα ζεματίσω για 3-4 λεπτά περίπου σε νερό που βράζει. Τα καροτάκια φρεσκότατα από τα πράσινα τους φύλλα φαίνονται. Λοιπόν, τώρα θα κόψω τα φυλλαράκια, τα οποία θα τα χρησιμοποιήσω και αυτά. Θα καθαρίσουμε τα καρότα. Μεγάλη ευκολία το δέσιμο. Ορίστε. 10 έτοιμα. Όσο ζεις μαθαίνεις. Δεν θυμάμαι το όνομα της κυρίας, την ευχαριστώ πάρα πολύ, που μου είπε πως ζεματίζουν τα αμπελόφυλλα για να μην παιδεύονται μετά. Σειρά έχει το σέλινο. Θα χωρίσουμε το βολβό από τα φύλλα. Θα χρησιμοποιήσουμε και βολβό και φύλλα. Θα καθαρίσουμε το βολβό από το σέλινο. Έτοιμος. Από τα κλονάρια του σέλινου θα αφαιρέσουμε μερικά φυλλαράκια και θα αφήσουμε τη φούντα επάνω όπως είναι. Αυτά τώρα θα τα ζεματίσω στο ίδιο νερό που ζεμάτισα και τα αμπελόφυλλα, γιατί τα θέλω μετά για κορδόνια. Θα ρίξω μέσα τα σέλινα και θα τα αφήσω να ζεματιστούν ώσπου να μαλακώσουν. Θα βγάλουμε
ένα ως δύο φύλλα εξωτερικά από το λάχανο. Θα το κόψουμε στη μέση και μετά στα 4. Το λάχανο θα το περάσουμε από τον τρίφτη. Θα τρίψουμε και τη σελινόριζα στον τρίφτη. Φυσικά θα βάλουμε μέσα και πιπεριές. Τώρα αυτές μπορούμε να τις ψιλοκόψουμε ή να τις περάσουμε από τον τρίφτη. Ή τις κόβετε έτσι λεπτές. Τα θέλουμε όλα πάρα πολύ λεπτά, γιατί κάνουμε τολμαδάκι. Μπορούμε και να την τρίψουμε. Ό,τι σας είναι πιο εύκολο αυτό κάνετε. Θα ψιλοκόψω και φύλλα ομά από το σέλινο. Θα ψιλοκόψω και ένα μέρος από τα φύλλα του καρότου, φρεσκότατα. Περίπου 1/3 όλα τα φύλλα. Θα κόψουμε μέσα και μία καυτερή πιπεριά. Αλλά πριν την κόψουμε θα δοκιμάσουμε να δούμε αν πραγματικά καίει. Μπα, τίποτα. Για να δούμε μία κίτρινη. Μπα. Για μία άλλη κόκκινη. Ναι, κάτι κάνει. Θα τρίψουμε και τα καρότα. Θα ψιλοκόψω και το μαϊντανό. Καλά, θα γίνει αυτό ένα πουσί. Για να το ζυγίσουμε, να δούμε και πόσο είναι. Λοιπόν, μετά θα αφαιρέσω το βάρος της λεκάνης για να δούμε πόσο είναι το καθαρό. Θα ρίξω λίγο αλάτι χοντρό σε όλη αυτή την ποσότητα. Είναι ακριβώς 20 γραμμάρια το αλάτι, είναι λίγο, αλλά το αλάτι θα το πάρει μετά το τουσί από την άλμη. Αυτό είναι τώρα ίσα ίσα για να το ανακατέψουμε. Παίρνουμε ένα-ένα τα φιλαράκια, τα έχουμε και όμορφα σήμερα, τα στρώνουμε επάνω στο πάγκο, τον εύρο να το βλέπουμε εμείς από τα φύλλα. Τώρα κόβουμε και το κοτσανάκι και θα παίρνουμε μια ποσότητα εδώ από το ωραίο μείγμα που κάναμε και θα το τυλίγουμε σαν τολμαδάκι. Την ποσότητα της γέμισης την καθορίζει το μέγεθος του φύλλου φυσικά. Και έτσι θα συνεχίσουμε ώσπου να τελειώσει η γέμιση. «100 τα ντολμαδάκια». Αυτό περίσσεψε από τη γέμιση. Λοιπόν, η γέμιση ήταν ακριβώς καθαρό βάρος 2 κιλά και 80 γραμμάρια. Αυτό που περίσσεψε είναι 425 γραμμάρια. Άρα λοιπόν κάναμε με 1655 γραμμάρια 100 ντολμαδάκια.
Βασικός παράγοντας για να γίνει καλό το τουρσί είναι η άλμη, στην οποία και θα ωριμάσει. Θα αναμίξουμε νερό, ξύδι, αλάτι χοντρό, ίση ποσότητα ζάχαρης και μια κουταλιά του γλυκού ξινό, κιτρικό οξύ, λεμόν του ζου. Αυτά θα τα βάλουμε στη φωτιά και θα τα κατεβάσουμε μόλις λιώσει η ζάχαρη και το αλάτι και θα τα αφήσουμε να κρυώσουν. Δεν θα αφήσουμε το περίσσεμα να πάει χαμένο φυσικά, έτσι. Οπότε θα γεμίσω με αυτό και μερικές πιπεριές. Θα το πατήσουμε καλά γιατί στη ζύμωση μειώνεται. Τώρα η ζύμωση θα πάρει σίγουρα 14 ημέρες. Σε σκοτεινό σημείο, αν έχετε υπόγειο τόσο το καλύτερο, και γύρω στους 17-18 βαθμούς, θα είναι σε 2 εβδομάδες περίπου έτοιμο. Όσο πιο ζεστός ο χώρος, τόσο πιο γρήγορα θα ωριμάσει. Είχαμε ζεματίσει το σέλινο, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για κορδόνι. Είναι πάρα πολύ εύκαμπτο και κάνει μια χαρά τη δουλειά μας. Λοιπόν, θα κόψουμε τώρα από εδώ που είναι το φυλαράκι, πέρα για πέρα, ένα κορδόνι. Θα κόψουμε πιπεριές λεπτές, να μην ξεπερνάνε στο μάκρο στα ντολμαδάκια. Φυσικά και θέλουμε χρώμα, έτσι. Τώρα ό,τι κάνουμε το κάνουμε για το μάτι, δεν υπάρχει λόγος αλλιώς να το κάνουμε αυτό. Τα ντολμαδάκια μπορούν και έτσι να μπουν στο βάζο ή τέλος πάντων που θα τα αφήσετε να ωριμάσουν. Και εδώ θα το δέσουμε. Ωραίο. Να σας δείξω ακόμη ένα σχέδιο. Θα βγάλουμε λωρίδες από το καρότο. Πέρα για πέρα. Κατά μήκος. Και θα κάνουμε το ίδιο πράγμα που κάναμε και με το σέλινο. Καροτάκι, γύρω γύρω από το ντολμαδάκι, έτοιμο. Ντολμαδάκι, καροτάκι. Είναι και πιο εύκολο από το να δένουμε το σέλινο. Ζωγραφιές, ζωγραφιές. Δεν είναι τίποτα, 100 κομμάτια είναι. Δεν θα τα κάνουμε όλα, έτσι, μόνο αυτά που φαίνονται. Μόνο αυτά που φαίνονται στα βάζα, τα άλλα θα μείνουν όπως έχουν. Πάμε τώρα να γεμίσουμε τα βάζα. Κάτω κάτω δεν χρειάζεται να βάλουμε στολισμένα. Προτιμούμε να πάρουμε μικρά βαζάκια, γιατί όταν το ανοίγουμε καλά είναι να το καταναλώνουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα. Τα κλειστά δεν παθαίνουν τίποτα. Αυτό που δεν θα παραλείψουμε είναι να βάλουμε στο κάθε βάζο και από μία σκελίδα σκόρδου. Θα τα γεμίσουμε τώρα με την άλμη που φτιάξαμε. Ιδανικά είναι αυτά εδώ τα πλαστικά στεφάνια, τα οποία θα κρατάνε τα ντολμαδάκια χαμηλά, ώστε να είναι συνέχεια σκεπασμένα με την άλμη. Και εγώ έχω μόνο 2 από αυτά, αλλά υπάρχει κι άλλος τρόπος, τον οποίο θα σας το δείξω τώρα αμέσως. Αυτό τώρα θα το σκεπάσουμε με την άλμη.
επειδή υπάρχουν κενά μέσα στα ντολμαδάκια, ενδέχεται αύριο το νερό να κάτσει. Θα το ελέγξουμε, οπότε θα συμπληρώσουμε λιγάκι, άρα αν μας μείνει άλμη δεν την πετάμε. Αν χρειαστεί κάνουμε καινούρια. Ως εκεί, τα καπάκια ίσα που τα βάζουμε από πάνω. Δεν τα σφίγγουμε. Εκεί. Με τα καλαμάκια θα αντικαταστήσουμε τα στεφάνια, τα πλαστικά που είχαμε. Μετράμε ακριβώς τη διάμετρο του βάζου κάτω από το χείλος, εκεί που φαρδένει. 2 τεμάχια. Τώρα το γεμίζουμε με νεράκι, με άλμη. Την άλμη τη λένε και γάρο, τη λένε και σαλαμούρα. Κάποιος με ρώτησε προχθές τι είναι ο γάρος. Το τελευταίο βάζο δεν γέμισε, για να μην μείνει τώρα έτσι κενό. Εδώ ό,τι απομεινάρια έχω ψηλά ψηλούλια, θα τα ψιλοκόψω και θα τα ρίξω και αυτά μέσα. Μια χαρά θα γίνουν όλα. «100 ντολμαδάκια. Βγήκανε σχεδόν 5 βάζα. Αυτά τώρα θα μείνουν ανοιχτά. Θα μείνουν ανοιχτά ώσπου να τελειώσει η ζύμωση. Θα παρακολουθούμε καθ' όλη τη διάρκεια της ζύμωσης. Αύριο μεθαύριο, αν χρειαστεί, συμπληρώνουμε άλμη, από την οποία κρατάμε, δεν την πετάμε, ώσπου να σταματήσει η ζύμωση. Αυτό θα πάρει μέχρι 14 ημέρες. Μέχρι τότε θα τα ελέγχουμε και θα περιμένουμε ανυπομονώντας να δοκιμάσουμε και να πιούμε και ένα τσιπουράκι. Όταν τελειώσει η ζύμωση, συμπληρώνουμε από πάνω περίπου μισό εκατοστό ελαιόλαδο για να τα σφραγίσουμε. Κλείνουμε με το καπάκι σφιχτά και αποθηκεύουμε σε δροσερό σημείο. Κρατάει τουλάχιστον 6 μήνες, αν δεν ανοιχτεί. Βάζα τα οποία ανοίγουμε, τα διατηρούμε στο ψυγείο. Έμεινε ακριβώς 18 ημέρες το τουρσί από την ημέρα που το έκανα. Έχει ζυμωθεί, έχει ωριμάσει, έχει φανταστική γεύση και τώρα ήρθε η στιγμή να δοκιμάσουμε ένα ντολμαδάκι πίνοντας ένα τσιπουράκι. Έτσι λίγο λαδάκι από πάνω. Πω. Καλά, τι τσιπουρομεζές είναι αυτός. Πω. Στην υγεία μας. Ντολμαδάκι, τουρσάκι, παρακαλώ, θρακιώτικο. Για πολύ μερακλείδες. Δύο τσίπουρα, ένα ντολμαδάκι. Έχει μια φανταστική γλυκιά ξινάδα. Έχει ελαφριά τη γεύση του σκόρδου, έντονη γεύση του σέλινου. Άντε γεια μας. Οι πιπεριές είναι με το περίσσεμα της γέμισης που είχα φτιάξει. Θα μπορούσαμε να κόψουμε μια κόκκινη. Μια φλωρίνης παρακαλώ.
Άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα. Μοναδικός μεζές για τσίπουρο. Θα πιω και το δικό σας. Άντε να είστε καλά. Ευχαριστώ φίλοι μου που κάνατε like και συνδρομή στο κανάλι μου. Αν δεν το κάνατε ακόμη, να η ευκαιρία. Κάντε συνδρομή, πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω κάτι καινούριο θα παίρνετε ειδοποίηση. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η παρέα μας. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.